η καινούργια κυβέρνηση μέσα σε μερικούς μήνες έχασε 11 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας που τα γύρισε πίσω και εν συνεχεία έψαχνε να δει γιατί γύρισαν. Είχαμε εκροή καταθέσεων 45 δισεκατομμυρίων ευρώ στις τράπεζες. Είχαμε απώλεια του ΑΕΠ 11 δισεκατομμύρια ευρώ, διότι αυτό σημαίνει το ότι πήγαμε από 1% ανάπτυξη σε 3% ύφεση. Και φυσικά είδαμε την ανεργία να παίρνει και πάλι την ανηφόρα. Μιλάμε για συγκεκριμένη οπισθοδρόμηση όλους αυτούς τους μήνες και φοβούμε, μιλάμε για ένα γκρίζο ορίζοντα μας, κύριε Ανδρίτσο, με την έννοια ότι τώρα πια έχουμε την οικονομία σε ελεύθερη πτώση, ναι, με τις τράπεζες να μην λειτουργούν επαρκώς. Μια κυβέρνηση που συμπεριφέρεται σαν εσκιμό στον καυτό ήλιο, γιατί μόνη της λέει ότι δεν πιστεύει στο πρόγραμμα που έχει να εφαρμόσει, θα έχουμε δυσκολίες, μάλιστα, στην πραγματική οικονομία, στις επιχειρήσεις, ναι, και φυσικά και τους εργαζομένους το επόμενο χρονικό διάστημα.